Έχω δίπλα μου την κυρία Δήμητρα με μια συγκλονιστική ιστορία που έχει πραγματικά αγγίξει ολόκληρη την Ελλάδα με τα σκυλιά της, το Ρούμπι και το Γουλφ. Ο Γουλφ είναι και σε μεγάλη ηλικία, είναι 15 ετών. Έχει μείνει μετά από πολύ καιρό στο δρόμο ολομόναχη, αν είναι δυνατόν. Χθες έριξε μια απίστευτη βροχή με ό,τι άλλους κινδύνους συνεπάγεται. Την έχουν κλέψει μέχρι τώρα, φανταστείτε, τις έχουν κλέψει μέχρι και τις σκυλοτροφές. Η κυρία Δήμητρα το μόνο που θέλει σήμερα και κάνει μια έκκληση είναι για ένα σπίτι, είτε στην καταγωγή της στην Κορώνη, είτε εδώ στην Αθήνα. Εδώ τριγύρω στην Αθήνα, τέλος πάντων. Έχουμε πει όχι με μεγάλο κόστος. Ναι, για να μπορώ, καλά. Εντάξει, τα ξέρω, τα νίκια είναι ακριβά, αλλά υπάρχουν και τώρα αυτό που μας είχαν πει με 3,5 εκατοστάρικα μου είχαν πει. Εγώ σας λέω, έδινα 4 εκατοστάρικα από εδώ. Εντάξει. Οπότε σε μια εύλογη τιμή που να μπορεί να ανταποκριθεί, μα πάνω απ' όλο αυτό που την νοιάζει, γιατί δεν τα αποχωρίζεται ποτέ, είναι τα 2 σκυλάκια της, τα οποία τα έχει ακόμα μαζί της και εδώ στο δρόμο. Σήμερα ήρθαμε εδώ ως ηθική φάρμα για να βοηθήσουμε αυτά τα ζώα. Μήπως τα παίρναμε στο καταφύγιο μέχρι να βρεθεί μια λύση, αλλά η κυρία Δήμητρα είναι πραγματικά πολύ αληθινό αυτό. Επιμένει να τα έχει μαζί της και να τα προσέχει και μας έχει πει κιόλας ότι όταν θα φύγει από εδώ και με το καλό βρει σπίτι, τα ζώα θέλουν να συνέχεια μαζί της για να μπορέσουν να πάνε στο νέο τους χώρο. Οπότε η σημερινή έκκληση είναι για ένα σπίτι που να μπορεί να δεχθεί ο ιδιοκτήτης του σπιτιού τα ζώα της πάνω απ' όλα. Η κυρία Δήμητρα είναι και άρρωστη. Είναι άρρωστη, έχω τους πνεύμονες, έχω τα μάτια μου. Ραντεβού που ήθελα ήταν να κάνω, να πάω να με ξανακοιτάξουν, να κάνω και στο άλλο μάτι εγχείρηση. Θέλω να κλείσω το σπίτι, να έχω τα σκυλιά μέσα, να κλείσω το σπίτι, να πάω στο γιατρό μου. Ή μέχρι να νοσηλευτώ μου είχε πει ο γιατρός για τους πνεύμονες. Αλλά δεν μπορώ να πάω γιατί δεν έχω να τα αφήσω κάπου τα σκυλιά και να πάω. Να τα αφήσω μέσα στο σπίτι και να πάει ένας γνωστός. Πόσο καιρό είστε εδώ? Είμαι Τετάρτη και Τετάρτη 8 και Τετάρτη που έρχεται 15 μέρες, τώρα 14 πόσο είναι. Ενέτη 2026, αν είναι δυνατόν. Δεν με βοηθάει κανένας δεν με βοήθησε, κανένας. Τι να πω, εγώ δεν θέλω ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Ούτε ζήτησα πουθενά κανένας να μου δώσει τίποτα, ούτε ασχέτως αν περνάει κανείς. Έχω 2 φίλοι που περάσανε και μου δώσαν από 10 ευρώ και 20 ευρώ μου δώσε μια κυρία που δουλεύει εδώ. Αν είναι δυνατόν ενέτη 2026, ένας άνθρωπος να μένει 15 μέρες στο δρόμο με προβλήματα υγείας σε αυτή την ηλικία, με τα 2 του σκυλιά και μια κοινωνία να κλείνει τα μάτια. Ελπίζω σήμερα να ενωθούμε όλοι και να βρούμε το κατάλληλο σπίτι για την κυρία Δήμητρα, να μπορέσει να ζήσει σαν ένας αξιοπρεπές άνθρωπος, πάνω απ' όλα με τα πλάσματα που στέκεται δίπλα τους και έχουν σταθεί και αυτά και ζουν μαζί τόσα χρόνια. Ο Γουλφ, φανταστείτε, είναι 15 χρονών. Λυπάμαι πραγματικά. Θέλετε να πούμε κάτι άλλο στο κλείσιμο? Να με λυπηθούνε που είμαι έξω. Δεν ζητάω τίποτα άλλο, ούτε να μου δώσουν να πάω, ούτε τίποτα. Να μπω μέσα σε ένα σπίτι, να βάλω τα σκυλιά μου, να ξέρω τίποτα δεν θέλω. Γι' αυτό εδώ το περιστατικό θα πρέπει να ντρεπόμαστε ο καθένας από εμάς ξεχωριστά που μια μεγάλη κυρία ζει στο δρόμο με τα σκυλιά της. Ελπίζω σύντομα να βρεθεί μια λύση. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, κυρία Δήμητρα. Ελπίζω πραγματικά να βρεθεί μια λύση στο πρόβλημά σας. Εγώ ήρθα εδώ να ακούσω το αίτημά σας, να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να βοηθήσουμε και να ανταποκριθεί και ο κόσμος, ώστε να φύγετε από αυτό το βασανιστήριο, γιατί πραγματικά καταλαβαίνω ότι είναι ένα βασανιστήριο. Χθες λέω τη γυναίκα σιγά μου, θα φύγω, τη λέω, θα πάει να πληρώσει το σπίτι, λέω, και θα φύγω. Περνάει το απόγευμα η Βάλια από εδώ, μου λέει δεν έδωσα ούτε λεπτά, τίποτα δεν δεχτήκανε, πρέπει να κάνουμε συμβόλαια. Εντάξει, πότε, αύριο και αύριο και αύριο και αύριο και είναι τόσες μέρες τώρα και όχι αύριο. Οπότε έχουμε ένα σπίτι το οποίο έχει κολλήσει, δεν έχει προχωρήσει. Ωραία. Ελπίζουμε να εισακουστούν οι προσευχές της κυρία Δήμητρας και έστω και ένας άνθρωπος εκεί πέρα έξω να μπορέσει να τη βοηθήσει. Ευχαριστούμε πολύ.